Με άκρως γιορτινή διάθεση, σας καλωσορίζουμε στον ετήσιο επαιτειακό χορό του Συλλόγου μας. Αντάμωμαν 2025. 20 χρόνια επωνά. Στον ψηλό των Αϊόπαυλων, 20 χρόνια στα οποία η Ποντιακή Νεολαία στην Αττική δημιούργησε χώρο για μνήμη, πολιτισμό, εθελοντισμό, έργο και κοινότητα για μεγάλη ομάδα νέων που έγιναν μια οικογένεια. Να κράνει χωρί σε έναν καλό μερέα. Απάσει να κράσει χωρί σε έναν καλό μερέα. Εγώ και εσύ θα κτίζομαι τεμέτε. Δόθηκε λοιπόν η ευκαιρία σε χορευτές από όλες τις περιοχές της Αττικής να βρεθούμε, να γνωριστούμε και να βρούμε όλα αυτά τα στοιχεία που μας ενώνουν με κοινό άξονα την αγάπη για τον πόντο. Και χόντρα με φτά στα λεύρια με τέσσερ την πέλια με βρά. Κάτι που μας χαρακτήριζε από την αρχή ήταν να αναδείξουμε τον πολιτισμό και την ιστορία των Ελλήνων του Πόντου και όχι να δημιουργήσουμε ένα ακόμη χορευτικό, αλλά να εμπλουτίσουμε τις γνώσεις των νέων με σκοπό αργότερα αυτοί να στελεχώσουν τα διοικητικά συμβούλια των συλλόγων που μεγάλωσαν. Η αγάπη για τα άνθρωψε. Σας ευχαριστούμε πολύ γιατί εδώ καταλαβαίνουμε τι σημαίνει προσφορά, αγάπη για το σύλλογο, εθελοντισμός και για έναν ανώτερο σκοπό. Καμαρώνουμε όχι μόνο για την νεολαία των Ποντίων, είναι τέτοια ποιοτική και σημαντική νεολαία, αλλά και οι πόντιοι της πόλης μας έχουν μια δυναμική παρουσία. Συμποτάμι την άκρα, συμποτάμι την άκρα, φιλοτάρνιν και δάκα, φιλοτάρνιν.